Γεια σας παιδιά, είμαι ο Άκης και όπως είχα γράψει στην ανακοίνωση στο βίντεο θα παίξουμε σήμερα μη μικρή. Συγγνώμη επίσης που δεν έβγαζα πολύ καιρό βίντεο, αλλά τώρα θα προσπαθήσω να βγάζω λίγο πιο συχνά. Και τώρα πάμε μη μικρή. Διαφήμιση. Τώρα πάμε. Τώρα περιμένουμε να μαζευτούν όλα τα άτομα και να παίξουμε. Ωραία, θα αρχίσει σε 5 δευτερόλεπτα. 3, 2, 1. Ωραία. Ποιος δεν ξέρετε επίσης, το μη μικρή είναι ένα παιχνίδι που κάποιοι από τα 10 περίπου άτομα που είμαστε γίνεται ένα τέρας και σε κυνηγάει και εσύ πρέπει να κάνεις κάτι tasks και μετά να ανοίξει η πόρτα και να φύγεις. Αλλά πρέπει να προσέχεις να μην σε φάει κιόλας. Γιατί μπορεί να είναι και δίπλα σου και άμα πατήσει ένα κουμπί ξαφνικά από άνθρωπος να γίνει τέρας. Ένας από όλα αυτά τα άτομα. Τι είναι αυτό ρε. Και τώρα όπως βλέπετε πάνω λέει ότι ένας άνθρωπος βρήκαν έναν άνθρωπο που έγινε τέρας. Τώρα πρέπει να βρούμε και να κάνουμε κάποια task, γιατί πρέπει να κάνουμε όλα τα task μετά για να ανοίξει η πόρτα. Τι? Ναι, λογικά αυτός που έπαιζε έφυγε που ήταν το τέρας και γι' αυτό κερδίσαμε. Easy win παιδιά, easy win. Τι ήταν αυτό, ούτε 5 δευτερόλεπτα. Ό,τι να είναι. Που το πάμε από την αρχή πάλι. Ωραία, αρχίζουμε. Ωραία, πάμε. Ωραία. Τι είναι αυτό? Πάμε να κάνουμε κάποιο task και μετά να ξεφύγουμε. Χρήσιμο. Energy drink. Μια κοκακόλα. Δεν μπορώ όμως να την πάρω γιατί κι άλλο ενεργειακό. Εδώ είναι ένα task, όπως βλέπουμε. Και πού πρέπει να το πάμε? Α, εκεί δείχνει που είναι. Ωραία. Πρέπει να προσέχουμε να μας βρει και το τέρας. Εδώ δείχνει που πρέπει να πάμε. Πού είναι αυτό ρε? Πρέπει να είναι εδώ. Όχι, κατέβα κάτω. Τι λέει? Get the toolbox.
Ωραία, ανεβαίνουμε. Το ανσανσέρ από την Κίνα. Τι, πού πρέπει να πάμε όμως γι' αυτό? Κίνα, αλλά πού? Δεν μπορώ, θα τα αφήσω κάτω. Δεν βρίσκω καθόλου που είναι. Δεν το ρισκάρω να βγούμε έξω. Αυτό είναι μπουκάλι για flamethrower. Άμα είμαστε τυχεροί και βρούμε flamethrower, το είναι καλό. Τι ήταν αυτό? Να βγούμε έξω, να το ρισκάρω, να το ρισκάρω, ναι. Ωραίος. Τόσο είναι λίγο σας. Anyways. Τι είναι εδώ? Πακέτο σφαίρες, πολύ καλό για πιστολάκι. Μας δείχνει όμως το πυρηνικό σήμα, ξέρετε. Πάμε μέσα. Έχει γίνει μόνο ένα task και ακόμα έχουν μείνει 4, ναι. Ποιος είναι το τέρας άραγε, δεν ξέρω. Τι ήταν αυτό? Όχι, όχι, όχι. Τον φοβάμαι αυτό που ήταν μπροστά μου. Όχι, όχι, φεύγω, φεύγω, φεύγω. Φεύγω, φεύγω. Τι? Όχι, όχι. Αυτό δεν είναι καλό. Θα μας φύγει το οξυγόνο, παιδιά. Και αν φύγει το οξυγόνο, είμαστε... Ας πάει όμως κάποιος. Εγώ απλά κάνω βλακίες. Όχι, όχι. Μην πεις ότι είναι το τέρας αυτό. Ωραία, ωραία. Βρήκα εγώ. Σωθήκαμε. Άμα δεν το είχα κάνει εγώ αυτό, θα είχαμε πεθάνει από οξυγόνο. Να βλέπετε τώρα αυτά βγάζουν. Ωραία. Τώρα πήρα αυτό το task. Ελπίζω να βρω την τοποθεσία που πρέπει να το πάω. Τι να... Φύγε, φύγε. Φοβάμαι τους. Και αυτό τι είναι εδώ? Τι είναι αυτό ρε παιδιά, τι είναι αυτό, μου λέτε λίγο. Κάπα 0 θέλει. PI L3. Έκανα το task. Έστω ολοκλήρωσε ένα task, παιδιά. Πάμε για άλλα task. Γιατί κάθεσαι εδώ? Γιατί κάθεσαι εδώ? Όχι, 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 όχι. Φοβάμαι. Όχι, όχι, όχι. Είμαι σίγουρος. Κοίταζα αριστερά δεξιά, παιδιά. Εγώ νομίζω ότι αυτός είναι το τέρας. Κατά λάθος. Εδώ τι είναι, πράσινο δείχνει. Δεν το είχα κάνει όλο το task. Νόμιζα ότι το είχα τελειώσει. Ωραία, φίλε. Ωραία. Ωραία εδώ.
να βρούμε τα γράμματα που δείχνει εκεί, αλλά είναι λίγο δύσκολο. Age... Πού στο καλό είναι ρε. Κάτι ακούω, όχι, όχι, όχι. Τι είναι αυτό? Α0 B που είναι? BI A5. Πού είναι ρε φίλε? Δεν μ' αρέσει. Τόσο δύσκολο. A5. Να το. Τέλος. Και νομίζω είδα άλλο ένα. Νομίζω. Ναι, να το. Τι θέλει αυτός εδώ? Δεν μ' αρέσουν ένα άτομα δίπλα μου. Ωραία. Age 0. Πού είναι? Age 0. Τι φάση ρε παιδιά? Τι είναι αυτό? Age. What? Το βλέπετε? Εγώ δεν το βλέπω καν. Περιμένετε, πάμε ξανά. Θα μας δώσει άλλους αριθμούς. 0 C9 P1. Δόξα τω Θεώ. Α, τώρα έγινε ολοκληρωτικό το task. Γι' αυτό... Κοιτάξτε παιδιά, πάει ανάποδα. Βαρύτητα 0. Εγώ θέλω να βγω όμως. Έτσι, ναι. Κι άλλο task. Disconnect. Ναι, το ένα τι εννοεί, δεν κατάλαβα. Όπα, κάναμε... Τι είναι αυτό, δεν ξέρω. Έχει άλλο. Αυτό, σωστά. Όχι. Τι μπερδευτικό που είναι, όντως. Νομίζω ότι τσάμπα το βάζουν αυτό το task. Εδώ, τι είναι. Κάποιοι έχουν γίνει αρκετά task. Έχω κάνει όμως μόνο ένα. Πάω να βρω όμως άλλο τώρα. Άμα προλάβω βασικά κάτι. Γιατί είναι και πολλά άτομα. Τι θέλει αυτός εκεί. Έχει μείνει σε αδράνεια βλέπω. Νομίζω ότι κάνω το κύκλο και ότι έχω οι πόρτες ανοίξανε. Τώρα τρέχουμε. Τρέχουμε να φύγουμε γιατί δεν έχουμε πολύ χρόνο. Και το τέρας μας βλέπει που μετακινούμαστε. Κερδίσαμε. Ναι ρε φίλε. Ναι. Ωραία. Έχω μόνο πόσο πήρα. Πήρα 400. Είμαι ο Σωτήρης 2012 που γράφει. Δεν προλάβαμε να το δούμε. Τι είναι αυτό ρε.
Τι είναι αυτό? Παιδιά, συμφωνείτε ότι κάποιες, βασικά όλες οι διαφημίσεις είναι σπαστικές. Μακάρι να μην είχαμε καθόλου διαφημίσεις. Μένα μου σπάνε πολύ τα νεύρα, ειδικά όταν παίζω. Και στο YouTube, όταν βλέπω κάποιο βίντεο. Τι περιμένω μόνος μου, what? Παιδιά, λέμε να παίξουμε άλλο ένα. Αλλά ξέρετε κάτι. Άμα μαζέψουμε 5 likes, 5 ή παραπάνω, θα κάνουμε part 2. Και θα συνεχίσουμε απλά με άλλη πίστα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και σε λίγο θα ανεβεί επίσης κι άλλο ένα βίντεο με κάτι διαφορετικό. Γεια σας.